Γεια σας παιδιά, είμαι ο Παναγιώτης από Ηράκλειο Κρήτης και σήμερα θα σας πω ένα μυστικό. Τι ένα μυστικό? Έχω να σας πω ένα μικρό λιγολάκι μυστικό. Ένα μυστικό των μυστικών δεών μυστικό. Προχθές είδα στο σούπερ μάρκετ ένα μαλάκα, προβαρούσε έτσι ένας μάπας εκεί πέρα και το και τι να σας πω, έχω να σας πω ένα μυστικό. Σήμερα στο YouTube θα σας καλωσορίσουμε ένα τσιγαράκι καπνιστό. Πώς να σας πω το μυστικό. Πού να σας πω. Θέλω να σας πω για τις γυναίκες. Όταν βλέπεις μια γυναίκα, δεν θα τρομάζεις καν. Τα ακούς? Δεν θα τρομάζεις. Δεν θα τρομάζεις. Θα κάνεις, θα τρομάζεις, θα κάνεις ό,τι θέλεις. Και η μάγκια σου δεν θα είναι αναποδή. Θα είναι αναποδή. Και όταν βλέπεις μια γυναίκα, δεν θα τρομάζεις. Πώς το λέμε? Το λέμε. Δεν θα τρομάζουμε καν. Όταν βλέπουμε, δεν θα τρομάζουμε. Και τι να σας πω τώρα? Και να μου χρειάζεται να ρίξω ένα ζεμπέκικο. Ένα ζεμπέκικο που έχει ρίξει όλη η χώρα. Όλη η Καλιφόρνια, Ελλάδα, Μεγάλα, Καρακπέρα, κοντά. Όλο το Μενίδη City. Όλο το Μεσονύχι. Όλη η Ελλάδα. Τσιγαράκι, δεν θέλεις? Πάρ' τα μούτρα σου. Και τι να σας πω εγώ τώρα? Τι να σας πω? Πες ένα χαρτί και πάει το τρίβεις στον κόλλο σου. Πώς? Αν δεν δεις μια γυναίκα, δεν παίρνεις ένα χαρτί θα το κάνεις έτσι. Θα το κολλοτρίβεις. Τι θα το κάνεις? Και τι να σας πω τώρα? Όπως γέρασα, όπως μίκρανα, όπως μεγάλωσα. Τώρα τι να σας πω? Ένα μικρό μυστικό. Ένα μυστικό που το ξέρει όλη η Ελλάδα. Ελλάδα γκρεκ νιώσιον. Έχω ακούσει το τραγούδι που λέει Ελλάδα, συγγνώμη πόσο την έχω βάψει. Τι άλλο? Καλά ρε. Και πώς να το πεις το μυστικό? Όταν βλέπεις μια γυναίκα, δεν θα τρομάζεις. Δεν θα τεινάζεις. Δεν θα ράνεις. Δεν θα πετάς τα μάτια σου. Δεν θα κάνεις. Και τώρα σας πω. Παιδιά, για μένα για κλείσω.